Γεια σας παιδιά, και σήμερα θα δείτε τα κουνελάκια με τον εξάδελφό μου. Να σας πει ένα γεια. Γεια. Ωραία, εδώ έχουμε μια μάνα, από εδώ κάτι κουνελάκια ακόμα. Μια ακόμα μάνα. Αυτός είναι πατέρας και αυτή είναι η Πατέρα. μάνα. Ωραία. Τώρα θα γεννήσει αυτή. Υποτίθεται. Εκεί μέσα κουνελάκια. Ίσως θα δείξουμε. Ίσως θα δείξουμε. Γι' αυτό κάντε μια εγγραφή και ένα like για να μην είσαστε συντονισμένοι και να μην τα χάσετε. Πατέρας που είναι ζευγαρέ με αυτή τη μάνα. Πού, αυτή τη μάνα. Ζευγάρι. Εδώ έχουμε αυτά και κοιτάξτε λίγο αυτό που τρώει. Είναι πάρα πολύ αστείο. Είναι πολύ γλυκούλη. Και εδώ μία ακόμη. Τι είναι αυτό? Το είχαμε Μαν. Και αυτό. Ξανά. Και άλλη μια φορά. εδώ μία κότα σε δύο κοταπουλάκια. Και εδώ κάτι κότερες. Εδώ κότες. Τώρα πάμε σε κάτι πολύ ωραίο. Άντε και μια εγγραφή gamer και στις 20 εγγραφούλες της Hello Kitty στις 15 θα δούμε. Θα κάνουμε ένα βιντεάκι. Εδώ είναι κάτι πεπάκια. Σε ζουμάρι. Βλέπετε, γιατί η μάνα τους τα καλύβει και μας λέει να φύγουμε. Να το όμως εκεί φαίνεται για ένα κίτρινο που μας φαίνεται καλύτερα. Και εδώ κάτι κοτόπουλακια. Και αυτό ήταν Το βίντεο για σήμερα. Σας άρεσε, κάντε ένα like. Εδώ. Το λέμε Και στο τα λέμε επόμενο. στο επόμενο βίντεο. Γεια. Γεια.